Κύριε Υφυπουργέ, μιλάμε για την επικίνδυνη πολιτική της υποχρηματοδότησης και υποστελέχωσης που έχει φτάσει σε οριακή κατάσταση το Βενιζέλιο Γενικό Νοσοκομείο Ηρακλείου. Αφού οδηγήθηκε το νοσοκομείο του Ρεθύμνου σε πλήρη αποδυνάμωση, τώρα καλούνται οι παθολόγοι του Βενιζελίου αλλά και του Παγνή, που θα πούμε παρακάτω σε δεύτερη-τρίτη επίκαιρη ερώτηση, για την κάλυψη των εφημεριών εκεί. Στο Βενιζέλιο οι παθολόγοι από 23 οργανικές θέσεις έμειναν 12. Λόγω αυτής της έλλειψης έχει ήδη πραγματοποιηθεί εσωτερική μετακίνηση παθολόγου από το τμήμα Μεσογειακής Ανεμίας για την κάλυψη των αναγκών. Στο αναισθησιολογικό τμήμα, από τις 11 οργανικές θέσεις έχουν μείνει μόνο 5, εκ των οποίων ο ένας συνταξιοδοτείται τέλος του χρόνου, ενώ θα έπρεπε να είναι 15 οι αναισθησιολόγοι λόγω των αυξημένων αναγκών. Αυτό δημιουργεί σοβαρά προβλήματα, καθώς 6 χειρουργικά κρεβάτια το Βενιζέλιο, καθώς από 6 χειρουργικά κρεβάτια το Βενιζέλιο είναι σε θέση να λειτουργεί μόνο 2, διακόπτοντας τα τακτικά χειρουργεία και αυξάνοντας ακόμα περισσότερο τις πολυετείς λίστες αναμονής των ασθενών. Και η παιδιατρική αντιμετωπίζει προβλήματα κάλυψης των αναγκαίων πόστων, καθώς λόγω συνταξιοδότησης και παρέτησης ιατρονοσηλευτικού προσωπικού, οι εργαζόμενοι δεν επαρκούν για να βγάλουν το πρόγραμμα για ολόκληρο το μήνα. Αντίστοιχη είναι η κατάσταση στο ακτινολογικό τμήμα, που μετά τις συνταξιοδοτήσεις γιατρών που δεν αντικαταστάθηκαν ποτέ, οι εναπομείναντες αδυνατούν να καλύψουν όλες τις ανάγκες του νοσοκομείου. Ίδια είναι η κατάσταση στην αιματολογική κλινική, όπου μετά την παρέτηση ενός γιατρού έμειναν ουσιαστικά το τμήμα με 3 επιμελήτριες και τη διευθύντρια. Το τμήμα πήξης, το οποίο ήταν το μόνο διαθέσιμο ιατρείο για όλη την Κρήτη και τα νησιά, έχει ήδη κλείσει για το κοινό εδώ και μήνες, καθώς πλέον μπορεί να πραγματοποιούνται στο Βενιζέλιο ειδικές εξετάσεις πήξης, όμως δεν υπάρχει γιατρός για την κλινική αξιολόγηση. Ενώ προβλήματα δημιουργούνται και στους ειδικευόμενους αιματολογίας του νησιού, αφού πλέον είναι μονόδρομος να φύγουν για Αθήνα ή Θεσσαλονίκη για το υποχρεωτικό εξάμεινο πήξης. Τώρα, με βάση τα στοιχεία του σωματείου εργαζομένου του Βενιζελίου, υπάρχουν περίπου 300 κενές οργανικές θέσεις, εκ των οποίων οι 180 αφορούν την νοσηλευτική υπηρεσία. 300 κενές οργανικές με βάση το υφιστάμενο, με βάση τον υφιστάμενο οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας, ο οποίος έτσι κι αλλιώς είναι παροχημένος και πρέπει να αλλάξει. Δηλαδή, περισσότερες είναι οι ανάγκες των οργανικών θέσεων. Οι μόνιμοι αποτελούν το 60% του προσωπικού του Βενιζελίου και περίπου το 40% εργάζεται με ελαστικές εργασιακές σχέσεις. Και φυσικά, όσον αφορά το τμήμα καθαριότητας, οι ελλείψεις οξύνθηκαν με την επέκταση του νοσοκομείου, ήδη λειτουργεί ένα νέο κτίριο, και την αύξηση των αναγκών, ενώ κυριαρχούν οι ελαστικές εργασιακές σχέσεις και σε αυτούς. Προ-COVID υπήρχαν 65 καθαρίστριες. Με την επέκταση του νοσοκομείου και την αύξηση των αναγκών, οι καθαρίστερες αντί να αυξηθούν μειώθηκαν. Έγιναν 45 οι ενεργές με συμβάσεις ορισμένου χρόνου και 25 με εργολαβία. Ενώ χρειάζονται τουλάχιστον 85 εργαζόμενοι συνολικά και οι πληροφορικάροι του Βενιζελίου από 6 μόνιμους που προβλέπει το οργανόγραμμα σήμερα είναι μόνο 2. Σας ρωτάμε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ποια μέτρα προτίθεται να πάρει η κυβέρνηση προκειμένου να προσληφθεί στο Βενιζέλιο το απαραίτητο μόνιμο υγειονομικό και λοιπό προσωπικό όλων των κλάδων και ειδικοτήτων πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης και με ουσιαστικές αυξήσεις μισθών. 2. Για να μονιμοποιηθούν χωρίς όρους και προϋποθέσεις όλο το υπηκουρικό και με όλων των ειδών συμβάσεων προσωπικό. Και τέλος, 3. Να επικαιροποιηθεί με βάση τις σύγχρονες ανάγκες ο απαρχαιωμένος οργανισμός του νοσοκομείου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ και εγώ. Θα απαντήσει ο Υφυπουργός Υγείας, κύριος Μάριος Τσιμπεντσοκλέος. Παρακαλώ, κύριε Υπουργέ. Σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Θα απαντήσω πολύ συγκεκριμένα στα 3 ερωτήματα που έχετε κάνει. Ναι, η επικαιροποίηση του οργανισμού του νοσοκομείου, που όπως αναφέρετε πολύ σωστά και εσείς, είναι κάτι το οποίο θα γίνει στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, γιατί όντως είναι απαρχαιωμένος, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε διοικητικό προσωπικό σε εποχή που φτιάχτηκε οργανισμός που δεν υπήρχαν καν υπολογιστές, και αυτή τη στιγμή τους προσμετράμε πολλές φορές στις οργανικές θέσεις. Και οργανικές θέσεις, θα πρέπει να πούμε εδώ, που ποτέ δεν καλύφθηκαν από τη λειτουργία, αν θέλετε, τη 40χρονη λειτουργία του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Γιατί πολλές φορές εδώ φτιάχνονταν οργανισμοί οι οποίοι υπερέβαλαν στο προσωπικό οι οποίοι χρειάζονταν και ποτέ τα νοσοκομεία δεν λειτουργήσαν με βάση τους οργανισμούς του νοσοκομείου. Η δεύτερη ερώτηση αφορούσε
την μονιμοποίηση των συμβασιούχων. Γνωρίζετε και πάρα πολύ καλά ότι σύμφωνα με τους νόμους και το Σύνταγμα της χώρας αυτής δεν μπορεί να γίνει. Δεν έχω να πω κάτι περισσότερο πάνω σε αυτό. Λόγω ΑΣΕΠ δεν μπορεί να γίνει απευθείας νομιμοποίηση. Μπορεί να γίνει με τον τρόπο με τον οποίο το κάνουμε αυτή τη στιγμή. Μοροδοτούνται οι επικουρικοί και φαίνεται από τις προκηρύξεις οι οποίες βγαίνουν ότι είναι αυτοί οι οποίοι καταλαμβάνουν τις περισσότερες φορές η συντριπτική πλειοψηφία της θέσης. Το πρώτο ερώτημα, κύριε Βουλευτά. Άρχισα από την πίσω σειρά. Το πρώτο ερώτημα... Να προσληφθεί στο Βενιζέλιο το απαραίτητο μόνιμο ναι. υγειονομικό προσωπικό. Ναι, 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 ναι. Σε αυτό και σε σχέση με τον οργανισμό του νοσοκομείου, ήδη έχουμε μια πολύ μεγάλη αύξηση. Θα μπω στη δευτερολογία όσον αφορά τους αριθμούς, αλλά έχουμε τη δέσμευση του Πρωθυπουργού της χώρας για 10.000 προσλήψεις, που μάλιστα σε συνεννόηση με το Υπουργείο Εσωτερικών θα είναι προστοβαρής, δηλαδή θα είναι το 2024 οι προσλήψεις αυτές. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Κύριε Συνδικάκη, έχει το λόγο η δευτερολογία σας. Έχω μία απορία. Δεν υπάρχει συνέστηση πραγματικά της κατάστασης. Έτσι. Γιατί έχω την εντύπωση ότι και οι απαντήσεις οι οποίες δίνετε, οι οποίες είναι σχεδόν μονολεκτικές, σχεδόν τεχνοκρατικού χαρακτήρα, να το πω έτσι, ή τυπικού πολιτικού χαρακτήρα, δεν αποδίδουν. Αυτό μου δίνεται την αίσθηση ότι δεν έχετε συνέστηση της πραγματικότητας που υπάρχει στα νοσοκομεία όλης της χώρας και μιας και κουβεντιάζουμε για το Βενιζέλιο νοσοκομείο. Δεν μπορεί να γίνει μονιμοποίηση των εργαζομένων διότι δεν το προβλέπουν οι νόμοι, δεν το προβλέπει το Σύνταγμα και θα κάνουμε και 10.000 προσλήψεις από εκεί που έχουν φύγει οι υπερδιπλάσιοι λόγω συνταξιοδοτήσεων, λόγω παραιτήσεων και. Αντιλαμβάνεστε ότι τα τακτικά χειρουργεία έχουν σταματήσει να λειτουργούν, ελείψει αναισθησιολόγων. Και κανένας, ούτε η 7η είπε, ούτε εσείς ως Υπουργείο κτλ. Παρόλο που έχετε ενημερωθεί επανειλημμένως για αυτά τα προβλήματα, δεν έχετε πάρει κανένα μέτρο. Είσαστε ακριβώς αυτό, είστε δέσμοι της πολιτικής σας. Μιας αντεργατικής πολιτικής που εκφράζεται σε όλα τα επίπεδα. Δεν είναι τυχαίο ότι η κατάσταση βέβαια αυτή, επιτρέψτε μου, σε σχέση με τα χειρουργεία που έχει μειωθεί κατά 30% και αντίστοιχα κατά 30% έχουν αυξηθεί τα ιδιωτικά χειρουργεία. Και δεν είναι τυχαίο ότι η ιδιωτική κλινική του Ηρακλείου που πέρασε πριν από 3 χρόνια στην ιδιοκτησία ενός από τους μεγαλύτερους επιχειρηματικούς ομίλους στην Ευρώπη αναβάθμισε πρόσφατα τα χειρουργεία με πολύ προηγμένη τεχνολογία. Σας είπα ότι το Βενιζέλιο λειτουργεί με 5 μόλις αναισθησιολόγους. Αυτές οι συνεχείς παραιτήσεις, συνταξιοδοτήσεις, η αδυναμία αντικατάστασή τους, η έλλειψη κινήτρων προσέλκυσης νέων αναισθησιολόγων, οδηγεί το 7ο σε επισκεψιμότητα νοσοκομείο της χώρας να διακόψει τακτικά χειρουργεία. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. Και εξυπηρετούσε μια πολύ μεγάλη μερίδα πληθυσμού της Κρήτης τα προηγούμενα χρόνια. Δεν μπορεί λοιπόν πλέον να χειρουργηθείς στο Βενιζέλιο εκτός πραγματικά εάν κινδυνεύει η ζωή σου. Και επειδή είχαμε μια πρόσφατη επίσκεψη στην διοίκηση του νοσοκομείου που μας ανέλησε τα 6 project που τρέχει το νοσοκομείο, οι μελέτες κόστους 3,5 εκατομμυρίων κτλ. Προκύπτει ένα πολύ σοβαρό ερώτημα. Πώς θα στελεχωθούν αυτές οι νέες υπηρεσίες που θα ενταχθούν στο νοσοκομείο του Βενιζέλιου, όπως είναι για παράδειγμα ο Στεφανιογράφος, όταν δεν υπάρχει εξειδικευμένο προσωπικό για τη λειτουργία και τη στήριξη των μηχανημάτων ή για τις συνοδές απαραίτητες λειτουργίες. Ο Στεφανιογράφος για να λειτουργήσει χρειάζεται παράλληλη καρδιολογική μονάδα, δηλαδή μονάδα υποστήριξης. Έχετε προβλέψει γι' αυτό κάτι? Θα προσλάβετε προσωπικό για τη λειτουργία τους? Εάν δεν γίνουν, τότε αυτός ο νέος εξοπλισμός, σε συνδυασμό με την έλλειψη προσωπικού και με πρόσχημα την άμεση λειτουργία τους, θα δοθούν εργολαβία σε εταιρείες με προσλήψεις εργολαβικές. Όπως άλλωστε έχει συμβεί και σε άλλες περιπτώσεις, εφαρμόζοντας συμπράξεις δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Απλά πρόκειται για μια τακτική, όχι καινούρια, την έχουν εφαρμόσει και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, που οδηγεί σε παράδοση κρίσιμων κερδοφόρων τομέων του νοσοκομείου σε ιδιώτες. Και φυσικά αυτή η κατάσταση επηρεάζει και τους ειδικευόμενους. Οι ειδικευόμενοι, εκπαιδευόμενοι γιατροί όλων των χειρουργικών ειδικοτήτων του Βενιζελίου, που θα αναλάβουν τις μελλοντικές χειρουργικές πράξεις, μένουν ανειδίκευτοι,
ανεπαρκή σε επίπεδο χειρουργικών δεξιοτήτων, ανήμποροι να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες της υγείας της κοινωνίας. Κατά συνέπεια, επειδή το Βενιζέλιο βρίσκεται σε χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήταν ποτέ στην ιστορία του, ειλικρινά μιλάω, δεκάδες κενά σε οργανικές θέσεις ιατρονοσηφτικού προσωπικού και λοιπού προσωπικού, παρετήσεις γιατρών, άσχημες συνθήκες εργασίας, διπλοβάργες, υπερεφημέρευση χωρίς ρεπό και άδειες, καλείται το Υπουργείο ή η κυβέρνηση να δώσει άμεσες λύσεις. Εάν δεν δώσει τώρα άμεσες λύσεις, θα οδηγηθεί σε κλείσιμο το νοσοκομείο. Γιατί αντικειμενικά εκεί οδηγούνται τα πράγματα. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Παρακαλώ, κύριε Υπουργέ, έχει το λόγο για τη δευτερολογία σας. Πραγματικά δεν έχω καταλάβει τι θέλετε. Σας απαντάω πάρα πολύ συγκεκριμένα. Και αρχίσατε την δευτερολογία σας με την ενσυναίσθηση. Να σας πω πρώτα ότι είμαι γιατρός του Εθνικού Συστήματος Υγείας 20 χρόνια. Και το ξέρω πάρα πολύ καλά. Και τι δεν σας άρεσα που σας είπα ότι δεν μπορείτε να λέτε ψέματα ότι μπορούμε να νομιμοποιήσουμε τους συμβασιούχους. Τι δεν σας άρεσε. Σας είπα ότι δεν μπορούμε να νομιμοποιήσουμε τους συμβασιούχους. Είναι τεχνοκρατική απάντηση αυτή. Είναι τεχνοκρατική απάντηση αυτή. Αφού δεν μπορούμε. Αυτό προβλέπουν οι νόμοι, αυτό προβλέπει το Σύνταγμα. Δεν είναι μόνο θέμα νομοθεσίας. Και αυτό το ονομάζεται τεχνοκρατική απάντηση. Είναι η δική μου αυτή απάντηση που σας είπα ότι δεν μπορούμε. Η χωρίς ενσυναίσθηση ή εσάς, η δική σας, που ενώ το ξέρετε, έρχεστε εδώ και λέτε γιατί δεν τους νομιμοποιείτε. Για βάλτε το αυτό στη ζυγαριά. Το γνωρίζετε. Ότι δεν μπορούμε να νομιμοποιήσουμε. Και σας λέω εγώ ότι δεν γίνεται. Με βάση τους νόμους και το Σύνταγμα. Και μου λέτε εμένα ότι δεν έχω ενσυναίσθηση που το λέω αυτό. Εγώ το λέω και στους εργαζόμενους που είναι επικουρικό προσωπικό. Ευθέως. Γιατί έχω δουλέψει 20 χρόνια στα νοσοκομεία. Περιγράφεται μια κατάσταση του Βενιζελίου. Να δώσω λίγο αριθμούς. Ναι, εγώ αυτό κάνω. Εγώ μετράω με αριθμούς και με στοιχεία. Από το 2019 μέχρι σήμερα είναι επιπλέον 130 εργαζόμενοι. 130 εργαζόμενοι. Αυτό που ονομάζετε εσείς τη χειρότερη λειτουργία του Βενιζελίου νοσοκομείου έχει 130 άτομα περισσότερο προσωπικό. Και εγώ είμαι υφυπουργός υγείας και με βάση αυτά τα στοιχεία είναι που πρέπει να αποφασίζουμε. Και υπάρχουν προβλήματα. Και είμαι ο τελευταίος που θα σας πω ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Θα σας το ξαναπώ ακόμη μια φορά. Από εκεί προέρχομαι, από το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Μου λέτε για την παθολογική κλινική. Ή εγώ ή εσείς έχουμε λάθος στοιχεία. 13 οργανικές θέσεις ή 12 καλυμμένες. Έχω mail από την ΥΠΕ και από τη διοίκηση του Βενιζελίου πριν από 20 λεπτά. Άρα είτε εγώ είτε εσείς δίνουμε λάθος στοιχεία. Εγώ μπορώ να το βάλω κάτω γιατί μπορεί να μου δώσαν λάθος στοιχεία. Αλλά όταν κάνουμε δημόσιο διάλογο, για να έχουμε και λίγη ενσυναίσθηση, θα πρέπει να γνωρίζουμε τους αριθμούς. Και οι αριθμοί είναι αυτοί, 13 με 12. Ξέρετε πόσο ήταν ο προϋπολογισμός του Βενιζελίου νοσοκομείου πριν από 4 χρόνια? 26.343.649 ευρώ. Ξέρετε πόσο είναι ο προϋπολογισμός σήμερα? 36.384.914. Υπολογίστε την αύξηση. Πριν να πείτε το βαρύγδουπο που έχετε μάθει, το Βενιζέλιο νοσοκομείο είναι στη χειρότερη φάση από ό,τι ήταν. Ήσασταν στο γραφείο και αναφερθήκατε σε συνάντηση και εγώ θα τηρήσω τον χρόνο όπως τον τηρώ πάντα. Και είπατε, ναι, και σας απαντήσαμε, υπάρχουν θέματα με αναισθησιολόγους, παθολόγους, όπως είναι προβλήματα που υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη. Και θα φέρουμε μέτρα γι' αυτό.